Front one should be at the back, and a couple full places. We need a third one in the middle. Hati-hati. Εγώ με ήθελα το πήρα και το έπιανα. Αλλά μην είναι τα παιδάκια της απόλυτες. Καλά δεν γεννάει την άλλη φορά. Άντε θα το έπιανα εγώ, αλλά δεν ήθελα να σας κάνω τις απόλυτες. Αφού ήρθατε να έρθετε και του χρόνου. Λες και το παραγγελίο από πατών της εμάς. Άντε και του χρόνου. Είδες τι ωραίο. Το έβγαλες εσύ πέρα. Thank you. Σου είπα κάτσε κάτω. Εγώ έχω άγια τώρα. Όπου πάω εκεί τα πετάω όλα. Άντε πώς σε λένε παιδί μου. Πάμε να πάμε. Κολλήμε. Τώρα περίμενα πολύ γιατί δεν τα πάω.